Καλημέρα παιδιά. Μάθημα πρώτον. Σήμερα ξεκινάμε πώς θα δασκαλεύετε τα μαλλινουά σας όταν παίρνετε πουλιά με φύσεις. Δηλαδή εδώ είναι τα πουλάκια όλα, έτσι. Και κάποια από εδώ που είναι, από πίσω, που είναι για έτοιμα για διδασκαλία. Θα βάζετε τις φύσεις έτσι, να τις διαβάζουν τα πουλιά. Δηλαδή παράδειγμα, εδώ πουλιάσουμε, δεν βλέπω κιόλας τα γυαλιά, 7, 5, 3 ξέρω εγώ και τα λοιπά, clock, ball, roll και τις διάφορες φωνές, και όπως και θα το γυρίσω έτσι καλύτερα. 2 εδώ, 6, 4, 2, 6, 3, 4 ξέρω εγώ και τα λοιπά. Εδώ είναι 7, 5 και τα λοιπά. Λοιπόν, να μην δείχνουμε και πουλάμε και λεζάντα. Τις υπόλοιπες φύσεις θα τις βάζετε ανάποδα, έτσι. Τα πουλιά δεν ακούνε μόνο, διαβάζουν κιόλας. Όπως ένας μαθητής στο σχολείο κάνει γραπτά και προφορικά που το σηκώνει στον πίνακα και λέει το μάθημα, έτσι είναι και τα πουλιά. Λένε το μάθημα. Το πείμα δηλαδή, ας πούμε. Πώς το μαθαίνεις το πείμα? Διαβάζοντας και λέγοντας. Έτσι θα διδασκαλεύσετε τα μαλλινουά σας. Είναι η καλύτερη λύση. Θα παίρνετε τις φύσεις και θα τα βάζετε να διαβάζουν. Και από το διάβασμα παίρνουν τις φωνές ακόμα. Κάτι που δεν ξέρετε αγαπητοί μου φίλοι των μαλλινουά. Καλό σας μεσημέρι και όλα να πάνε καλά.